πολλά σε όλες τις μανούλες που γιόρταζαν εχθές. Είμαι η Ράνια από Θεσσαλονίκη και σας καλωσορίζω στο χώρο μου και πάλι Ραλού Vintage. Σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούμε πολύ εύκολα μια παλιά ραφιέρα να την μετατρέψουμε σε μια αναπαλαιωμένη ραφιέρα με στυλ. Όπως κάθε φορά έκανα την προετοιμασία για να είναι έτοιμη η ραφιέρα μου για βάψιμο. Η προετοιμασία είναι να την καθαρίσουμε πολύ καλά με ξύδι και νερό ή έστω και λίγο σαπουνάκι πιάτων, χωρίς πολύ αφρό, να τη σκουπίσουμε και μετά με το σφουγγαράκι λίανσης να τρίψουμε όλη τη ραφιέρα ώστε να φύγουν κάποιοι λεκέδες παλιοί που δεν μπορούν να φύγουν απλά με το νερό. Μαστόρεψα ό,τι χρειαζόταν και είναι έτοιμη για να τη βάψουμε. Όπως όλα τα παλιά έπιπλα που δεν ξέρουμε την ιστορία τους, όπως έχω πει και σε ένα άλλο βίντεο, καλό είναι να περνάμε ένα χέρι stain blocker. Το stain blocker είναι ένα υλικό που δεσμεύει τις κυτρινίλες, τις τανίνες, τα λίπη που μπορεί να υπάρχουν μέσα στο ξύλο και να ξεπεράσουν το χρώμα που θα βάψουμε. Για να μην έχουμε λοιπόν κάποια πρόοπτα, θα περάσουμε πρώτα 2 χέρια stain blocker. Το stain blocker δεν χρειάζεται μεγάλη προσοχή, ειδικά το πρώτο χέρι, για το πώς θα περάσει. Στο δεύτερο χέρι δίνουμε λίγο περισσότερο προσοχή, ώστε όλα τα σημεία να έχουν καλυφθεί σωστά με το υλικό μας. Δείτε λοιπόν το δεύτερο χέρι από το stain blocker που έχω βάλει στη ραφιέρα μου. Αφού στεγνώσει το stain blocker, μετά ξεκινάμε να βάφουμε το χρώμα που έχουμε επιλέξει. Όμως, το stain blocker, σύμφωνα με τις οδηγίες που υπάρχουν στο κουτάκι, πρέπει να μείνει 3 ώρες και μετά να βάψουμε από πάνω το χρώμα της vintage paint που θα έχουμε επιλέξει. Στεγνώνει γρήγορα αν θα δείτε, όμως οι οδηγίες για να δίνουν ένα 3ωρο μετά, καλά είναι να τις ακολουθούμε. Το χρώμα που επέλεξα εγώ είναι το soft cream. Είναι μια πιο θερμή εκδοχή του φυσικού λευκού, του natural white, της vintage paint. Ξεκινάμε λοιπόν, βάφουμε το πρώτο χέρι. Όσο περίμενα να στεγνώσει, αποφάσισα να δώσω ένα στυλ στη ραφιέρα μου. Έτσι λοιπόν, της πρόσθεσα 2 ξυλόγλυπτα. Το ένα ξυλόγλυπτο, το οποίο βλέπετε στο βίντεο να βάφω, είναι από τη σειρά Woodwill της Vintage Paint. Τα εύκαμπτα ξυλόγλυπτα που σας έχω δείξει και σε άλλο βίντεο. Το δεύτερο ξυλόγλυπτο είναι από την Teco Star. Έτσι λοιπόν, όσο περίμενα να στεγνώσει, όπως είπα, η ραφιέρα, έβαψα τα ξυλόγλυπτα. Δείτε πώς.
έχει στεγνώσει το πρώτο χέρι και είμαστε έτοιμοι για το δεύτερο χέρι. Πριν από αυτό όμως δεν ξεχνάμε με το σουγκαράκι λίανσης να περάσουμε όλο το έπιπλο. Γιατί επάνω μπορεί να έχουν κάποια μπιμπικάκια, κάποια βουναλάκια που δημιουργήθηκαν από το πρώτο χρώμα. Μετά λοιπόν, αφού λιάνουμε όλη την επιφάνεια από το επιπλάκι μας, είμαστε έτοιμοι να περάσουμε πιο προσεκτικά και με πιο ήρεμες κινήσεις το δεύτερο χέρι. Στέγνωσε και το δεύτερο χέρι, παίρνουμε το σουγκαράκι λίανσης και περνάμε πάλι όλο το έπιπλό μας. Για να λιάνουμε την επιφάνειά του, δεν γρατζουνάμε πολύ, δεν στρίβουμε πολύ. Περνάμε απαλά την επιφάνεια από πάνω για να φύγουν όσες σκόνες, μπιμπικάκια, βουναλάκια έχουν δημιουργηθεί με το χρώμα μας. Έτοιμη η ραφιέρα μας για να προσθέσουμε τα ξυλόγλυπτα. Πίσω από το ξυλόγλυπτο προσθέτουμε την ξυλόκολλα και τοποθετούμε το ξυλόγλυπτο στο σημείο που εμείς θέλουμε. Το καλύπτουμε από πάνω με χαρτοτενία για να το κρατήσει σταθερό και το αφήνουμε να στεγνώσει καλά για να σταθεροποιηθεί. Θέλει αρκετές ώρες η ξυλόκολλα για να στεγνώσει. Θα έλεγα καλύτερα την επόμενη μέρα να συνεχίσετε την παλαίωση. Μόλις στεγνώσει καλά η κόλλα μας από τα ξυλόγλυπτα, μπορούμε πια να βγάλουμε τις χαρτοτενίες. Βέβαια πρέπει πάρα πολύ προσεκτικά να το κάνουμε αυτό, γιατί δεν έχουμε κλειώσει το χρώμα, οπότε αν τραβήξουμε απότομα θα βγάλουμε ίσως και χρώμα από το έπιπλο. Γι' αυτό λοιπόν σιγά σιγά βγάζουμε τις χαρτοτενίες. Το έπιπλό μας τώρα είναι έτοιμο για να ξεκινήσει η παλαίωση. Θα πάρουμε ένα σφουγγαράκι λίανσης και θα τρίψουμε όλα τα σημεία που έχουν γωνία και που προεξέχουν στο έπιπλο. Όπως ας πούμε το ξυλόγλυπτο που προεξέχει, μπορούμε με το σφουγγαράκι λίανσης να τρίψουμε επάνω για να γίνει η παλαίωση. Τι σημαίνει αυτό? Τρίβοντας όλες τις γωνίες και όλα τα σημεία αυτά που προεξέχουν, θα βγάλουμε από κάτω το παλιό χρώμα του ξύλου. Αυτό θα μας δώσει την εικόνα της παλαίωσης. Βέβαια, ανάλογα με τη διάθεσή μας, μπορούμε να τρίψουμε πολλά σημεία του έπιπλου μας ή λιγότερα σημεία του έπιπλου μας. Αυτό είναι στη δική μας απόφαση. Τρίβουμε αρκετά ώστε να βγει το χρώμα. Προσέχουμε όμως να μην βάλουμε πάρα πολύ δύναμη και το βγάλουμε όλο το χρώμα του επίπλου. Με προσεκτικές κινήσεις και δυναμικές μικρές κινήσεις θα τρίψουμε τα σημεία του έπιπλου που θέλουμε να βγει από κάτω το χρώμα. Δείτε το βίντεο και θα καταλάβετε.
καλύψει όλα τα σημεία που ήθελα να φανεί από κάτω το χρώμα του ξύλου. Έδωσα λοιπόν την παλαίωση στο μέγεθος που εγώ ήθελα. Όπως σας είπα, αυτό είναι στην διάθεση του καθενός. Τώρα πρέπει να το κλειδώσουμε. Πρέπει να κλειδώσουμε το χρώμα, αλλά και την δουλειά που κάναμε. Έτσι λοιπόν θα πάρουμε το διάφανο κερί, της Vintage Paint έχω εγώ, και θα περάσουμε όλο το έπιπλο. Θα κερώσουμε όλα τα σημεία του επίπλου, τις γωνίες, τις σακρούλες, τα ξυλόγλυπτα πολύ καλά. Πρέπει το κερί να περάσει από όλα τα σημεία για να κλειδώσει καλά το χρώμα μας. Όπως θα δείτε και στο βίντεο, όταν περάσω το διάφανο κερί, μετά σκουπίζω το σημείο που έχω περάσει το κερί για να φύγουν από πάνω κάποια χνούδια ή κάποια υπολείμματα περισσότερα του κεριού και να γίνει πάλι λίγα η επιφάνειά μας. Για να δούμε. Αφού τελείωσα το κέρωμα με το διάφανο κερί της Vintage Paint που έχω, και μάλιστα δεν θυμάμαι αν σας είπα ότι πέρασα 2 φορές το κερί, και ο λόγος είναι γιατί στο λευκό χρώμα και σε όλα τα ανοιχτόχρωμα χρώματα δεν φαίνεται πολύ καλά αν έχουμε περάσει από παντού το χρώμα ή το κερί. Γι' αυτό πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί και ειδικά στο χρώμα, να προσέχετε να μην αφήσετε κανένα σημείο που να μην το χρωματίσετε. Το ίδιο και με το κερί. Βέβαια, μπορείτε με το κερί να περάσετε κι άλλο ένα κερί από πάνω, όπως έκανα εγώ, για να είμαστε πιο σίγουροι ότι έχει κερωθεί όλη η επιφάνεια. Και φυσικά έχω χρησιμοποιήσει το υπέροχο αυτό πινελάκι μου της Vintage Paint, που το χρησιμοποιώ μόνο για το διάφανο κερί. Και τώρα είμαστε έτοιμοι για το δεύτερο κομμάτι της παλαίωσης. Με το Wax Brown θα κάνω το δεύτερο τμήμα παλαίωσης. Θα περάσω με ένα στρόγγυλο πινελάκι, να σας δείξω και το κεράκι μέσα. Θα περάσω με ένα στρόγγυλο πινελάκι όλα τα σημεία που είχα ξύσει με το σουγκαράκι μου και όλες τις γωνίες του επίπλου μου. Έτσι θα του δώσω ακόμα μια πιο ζεστή μορφή παλαίωσης. Κάτω είναι αρκετά ζόρικα, δύσκολα. Καλύτερα να βρείτε ένα χώρο ψηλά να έχετε το έπιπλο, για να μην ζορίζεστε τόσο πολύ. Γι' αυτό το ανέβασα και εγώ εδώ στο γραφείο, να κάνω πιο ξεκούραστη δουλειά. Έκοψα και το πανάκι μου που με ταλαιπωρούσε πολύ.
μποναριστά για να μην βγει πολύ. Ανάλογα με το πόσο θέλετε να βγάλετε, σκουπίζετε πιο δυνατά ή τα μποναριστά ή πιο απαλά. Κάνετε εσείς το αποτέλεσμα που θέλετε. Φτιάχνετε μόνοι σας το αποτέλεσμα. Δεν ξεχνάμε τις εσωτερικές γωνίες. Τέλος, περάστε με ένα πανάκι όλο το έπιπλο. Όπως έχετε περάσει το καφέ κερί και έχετε κάνει τη δουλίτσα σας, να φύγουν ό,τι υπολείμματα σκούρου κεριού έχουν μείνει. Αφού τελειώσετε με το σκούπισμα, τσεκάρετε το έργο σας. Δέστε αν σας αρέσει έτσι όπως έχει γίνει ή αν θεωρείτε ότι έχει πέσει κάπου πολύ χρώμα. Αν θεωρείτε ότι έχει πέσει πολύ χρώμα, η λύση είναι το διάφανο κερί. Θα βάλετε σε ένα πανάκι διάφανο κερί και στο σημείο εκεί που νομίζετε ότι είναι πάρα πολύ το χρώμα, θα το σβήσετε με το διάφανο κερί. Παράδειγμα, στο σημείο αυτό θεωρώ ότι μου έπεσε αρκετό χρώμα, περισσότερο δηλαδή από όσο εγώ ήθελα. Έχω βάλει στο πανάκι κερί διάφανο και θα το σβήσω. Ελπίζω να φαίνεται. Βλέπετε, έχω σβήσει εκείνο. Άλλο ένα σημείο έχω εδώ, θα το σβήσω και αυτό. Η ραφιέρα μου είναι έτοιμη. Έχω τελειώσει και το δεύτερο τμήμα παλαίωσης και τώρα πια την αφήνω να στεγνώσει και μετά θα την κρεμάσω στον τοίχο μου για να τη χρησιμοποιήσω. Αυτός ο τρόπος νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ εύκολος για να κάνετε κι εσείς μόνοι σας ένα έπιπλό σας παλαιωμένο και ελπίζω να σας βοήθησε και να δοκιμάσετε κι εσείς. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να με ακολουθήσετε στο Facebook και στο Instagram Ralou Vintage. Και φυσικά, ό,τι χρειαστείτε από υλικά, στο e-shop μου θα τα βρείτε. www.ralouvintage.gr. Αυτό ήταν το βίντεό μου. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Εις το επανειδήν.